Οι δίκες της Νιρεμβέργης. Όταν κάποιος σκέφτεται την τιμωρία των Ναζί, συνήθως του έρχονται στο μυαλό αυτές οι παγκοσμίως γνωστές δίκες εναντίον των πιο σκληρών και ισχυρών ηγετών του ναζιστικού καθεστώτος. Άλλωστε, οι σύμμαχοι ήθελαν να δείξουν ότι δεν ήταν και οι ίδιοι τύραννοι και ότι παρά τα φρικτά εγκλήματα των Ναζί, ήθελαν να τους καταδικάσουν μέσα από κανονικές νομικές διαδικασίες και με βάση το κράτος δικαίου. Όμως, όπως θα σας δείξουμε σε αυτό το βίντεο, δεν αντιμετωπίστηκαν όλοι οι Ναζί εγκληματίες με τόσο ανθρώπινο τρόπο. Μερικοί από τους χειρότερους και πιο σκληρούς Ναζί υπέστησαν στην πραγματικότητα ακριβώς όσα είχαν κάνει και οι ίδιοι σε άλλους. Αρκεί να δούμε την περίπτωση του Άμον Γκέτ. Ο εξαιρετικά σαδιστής διοικητής του στρατοπέδου συγκέντρωσης Πλάσουφ ήταν υπεύθυνος για αμέτρητες βάναυσες δολοφονίες και πυροβολούσε επανειλημμένα κρατούμενους ο ίδιος, εντελώς τυχαία από το μπαλκόνι της βίλας του. Παρ' όλα αυτά, κανονικά επρόκειτο να έχει ένα γρήγορο και σχεδόν ανώδυνο τέλος στην αγχώνη. Όταν όμως επρόκειτο να κρεμαστεί στην Κρακοβία το 1946, οι εκτελεστές του έκαναν λάθος. Το σχοινί ήταν πολύ αδύναμο για το βάρος του και κόπηκε μόλις άνοιξε η καταπακτή. Ο Άμον Γκέτ έπεσε με δύναμη στο έδαφος. Στη δεύτερη προσπάθεια, οι εκτελεστές υπολόγισαν ξανά λάθος. Αυτή τη φορά το σχοινί ήταν πολύ μακρύ και παρότι ο Άμον Γκέτ πνίγηκε ξανά βίαια από το σχοινί κατά την πτώση, χτύπησε και πάλι στο έδαφος με όλη του τη δύναμη χωρίς να πεθάνει. Μόνο αφού αναγκάστηκε 2 φορές να βιώσει απόλυτο ψυχολογικό τρόμο και μια οδυνηρή πτώση, πέτυχε η τρίτη προσπάθεια. Το αν πράγματι υπολόγισαν λάθος 2 φορές ή αν ήθελαν σκόπιμα να κάνουν τον διαβόητο Ναζί να υποφέρει δεν ξεκαθαρίστηκε ποτέ. Το ίδιο ισχύει και για μια ολόκληρη σειρά απαγχωνισμών που έπρεπε να πραγματοποιήσει ο Αμερικανός εκτελεστής John Woods στις 16 Οκτωβρίου του 1946. Του είχε ανατεθεί να εκτελέσει εκείνη την ημέρα 10 μεγάλους εγκληματίες πολέμου που είχαν καταδικαστεί στην Νιρεμβέργη, κρεμώντας τους με τη λεγόμενη μακρά πτώση, δηλαδή μια μεγάλη πτώση υπολογισμένη με ακρίβεια. Έτσι, ο αφιένας των καταδικασμένων θα έσπαγε αμέσως. Όμως ο Woods είχε κατασκευάσει υπερβολικά στενές τις καταπακτές της αγχώνης και είχε υπολογίσει εντελώς λάθος το μήκος των σχοινιών. Έτσι, όταν ο Βίλχεμ Κάιτελ, ο πρώην αρχηγός της ανώτατης διοίκησης της Wehrmacht, έπεσε μέσα από την καταπακτή, ο αφιένας του δεν έσπασε. Αντί γι' αυτό, άρχισε ένας φρικτός αγώνας θανάτου που κράτησε το απίστευτο διάστημα των 24 λεπτών, ενώ ο Κάιτελ στραγγαλιζόταν αργά και βασανιστικά. Και σαν να μην έφτανε αυτό, κατά την πτώση το πρόσωπό του χτύπησε τόσο δυνατά στο υπερβολικά στενό ξύλινο χείλος της καταπακτής, ώστε υπέστη σοβαρά τραύματα στο κεφάλι. Παρόμοια μοίρα είχε και ο πρώην Υπουργός Εξωτερικών Joachim von Ribbentrop. Πνιγόταν στο σχοινί για περισσότερο από 10 λεπτά. Όταν ο Γιούλιο Στράιχ, ο εκδότης της αντισημιτικής εφημερίδας μίσους Der Stürmer, οδηγήθηκε στην αγχώνη, η ελαττωματική κατασκευή τον έκανε να παλεύει για τη ζωή του, ώστε ο John Woods πήγε κάτω από την πλατφόρμα και του τραβούσε τα πόδια προς τα κάτω μέχρι να σταματήσει να αναπνέει. Το αν όλα αυτά συνέβησαν πραγματικά λόγω ανικανότητας ή λόγω καθαρού σαδισμού, ο John Woods δεν το ξεκαθάρισε ποτέ. Ενώ οι Αμερικανοί τουλάχιστον επίσημα ήθελαν να χαρίσουν στους Ναζί εγκληματίες ένα γρήγορο και σχεδόν ανώδυνο τέλος, άλλα έθνη ήθελαν να τους δουν να υποφέρουν δημόσια. Για το τέλος του Καρλ Χέρμαν Φρανκ, λοιπόν, οργανώθηκε κάτι ιδιαίτερο. Τον Μάιο του 1946 στην Πράγα, η εκτέλεσή του μετατράπηκε σχεδόν σε δημόσια γιορτή με περισσότερους από 5.000 θεατές. Το κεντρικό γεγονός ήταν η αργή του εκτέλεση. Όταν έφτασε η στιγμή, τον έδεσαν σε έναν ψηλό ξύλινο στήλο μπροστά στο ενθουσιασμένο πλήθος και πέρασαν μια θηλιά γύρω από το λαιμό του. Στη συνέχεια η θηλιά άρχισε να τραβιέται προς τα πάνω με ένα σύστημα τροχαλιών, πνίγοντας τον Καρλ Χέρμαν Φρανκ όλο και περισσότερο μέχρι που τελικά πέθανε από ασφυξία μπροστά στο πλήθος. Και όσο φρικτό κι αν ακούγεται αυτό, οι επίσημες εκτελέσεις που σας δείξαμε μέχρι τώρα ήταν στην πραγματικότητα ανθρώπινες σε σύγκριση με όσα ακολουθούν. Οι πιο βάναυσες τιμωρίες Ναζί εγκληματιών έγιναν χωρίς να προηγηθεί καμία δίκη αμέσως μετά την απελευθέρωση των στρατοπέδων συγκέντρωσης. Και αυτό φυσικά δεν προκαλεί ιδιαίτερη έκπληξη, αν σκεφτεί κανείς ότι οι απελευθερωμένοι κρατούμενοι είχαν επιτέλους την ευκαιρία να πάρουν ίδια εκδίκηση από τους βασανιστές τους. Ένα πραγματικά ακραίο περιστατικό καταγράφηκε από τον Αμερικανό στρατιωτικό νομικό Benjamin Ferencz, ο οποίος στάλθηκε στο στρατόπεδο συγκέντρωσης Ebensee στην Αυστρία για να συλλέξει αποδείξεις. Εκεί είδε με τα ίδια του τα μάτια μια ομάδα σκελετωμένων πρώην κρατουμένων
να δένουν έναν άνδρα των SS σε ένα σιδερένιο φορείο που χρησιμοποιούνταν για πτώματα και να τον σπρώχνουν ζωντανό μέσα στον καυτό φούρνο ενός κρεματορίου. Αντί να τον αφήσουν να πεθάνει αμέσως, έβγαζαν τον Ναζί ξανά και ξανά έξω και ύστερα τον έσπρωχναν πίσω στις φλόγες για να παρατείνουν τον πόνο του. Η τιμωρία των φρουρών των SS ξέφυγε επίσης εντελώς από κάθε έλεγχο κατά την απελευθέρωση του στρατοπέδου συγκέντρωσης Νταχάου τον Απρίλιο του 1945. Παρότι οι φρουροί παραδόθηκαν στους Αμερικανούς στρατιώτες, δόθηκε η διαταγή κανένας εχμάλωτος. Οι Αμερικανοί στρατιώτες έστησαν τότε τους άνδρες των SS σε έναν τοίχο και άνοιξαν πυρ με πολυβόλα. Ταυτόχρονα ενθάρρυναν και τους απελευθερωμένους κρατούμενους να πάρουν τη δικαιοσύνη στα χέρια τους. Σύμφωνα με μαρτυρίες, οι πρώην κρατούμενοι ξυλοκόπησαν τότε μέχρι θανάτου τους βασανιστές τους με φτιάρια ή ακόμη και με γυμνά χέρια. Όλα αυτά ήταν παράνομα ακόμη και τότε σύμφωνα με το αμερικανικό δίκαιο, γι' αυτό και αργότερα διεξήχθη έρευνα από την αμερικανική στρατιωτική ηγεσία. Όμως η έκθεση της έρευνας εξαφανίστηκε αθόρυβα. Στο τέλος, κανένας από τους Αμερικανούς ή τους πρώην κρατούμενους δεν κατηγορήθηκε ποτέ για αυτές τις σκληρές τιμωρίες. Μία από τις πιο βάναυσες μεθόδους των συμμάχων για την τιμωρία των Ναζί μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ωστόσο, ήταν να παρακάμπτουν απλώς το διεθνές δίκαιο μέσα από γραφειοκρατικά τεχνάσματα. Οι συμβάσεις της Γενέβης ρυθμίζουν στην πραγματικότητα με ακρίβεια το πώς επιτρέπεται να αντιμετωπίζονται οι αιχμάλωτοι πολέμου. Όμως στη Δανία και την Νορβηγία, οι σύμμαχοι απλώς χαρακτήρισαν τα εναπομείναντα γερμανικά στρατεύματα ως παραδοθέν προσωπικό του εχθρού. Με αυτό το τέχνασμα, οι αιχμάλωτοι έμειναν εντελώς χωρίς δικαιώματα και αναγκάστηκαν να καθαρίσουν τις παραλίες από νάρκες. Χιλιάδες νεαροί Γερμανοί στρατιώτες, συχνά σχεδόν παιδιά ακόμη και άνδρες των SS, έπρεπε να σέρνονται με την κοιλιά μέσα σε ναρκοπαίδια χωρίς κανένα εργαλείο και να ψάχνουν με τα χέρια τους για νάρκες. Στην Νορβηγία, οι Ναζί αναγκάζονταν ακόμη και να περπατούν χέρι-χέρι μέσα από χωράφια που υποτίθεται ότι είχαν ήδη καθαριστεί, ώστε να δοκιμαστεί με το βάρος του ίδιου τους του σώματος αν είχαν μείνει πίσω νάρκες. Εκατοντάδες διαμελίστηκαν ή τραυματίστηκαν σοβαρά στη διαδικασία. Στην περίπτωση του αξιωματικού των SS Joachim Peiper, η τιμωρία θα ερχόταν αργότερα, το 1976. Όταν όμως ήρθε, ήταν απίστευτα σκληρή. Ο υψηλόβαθμος Ναζί είχε στην πραγματικότητα ήδη καταδικαστεί σε θάνατο το 1946, αλλά αργότερα του δόθηκε χάρη και αποφυλακίστηκε. Μετά από αυτό, ζούσε απαρατήρητο στη Γαλλία με ψεύτικο όνομα και εργαζόταν ως μεταφραστής. Όταν όμως μια γαλλική εφημερίδα αποκάλυψε την ταυτότητά του το 1976, άρχισε να δέχεται απειλές θανάτου από εξαγριωμένους πολίτες. Και το πράγμα δεν έμεινε εκεί. Τη νύχτα της 14ης Ιουλίου, την ημέρα της εθνικής γιορτής της Γαλλίας, άγνωστοι επιτέθηκαν στο σπίτι του με βόμβες Μολότοφ. Στόχος τους ήταν να κάψουν τον Πάιπερ ζωντανό. Για να το πετύχουν, πέταξαν εμπριστικούς μηχανισμούς μέσα από τα παράθυρα και παρότι ο Ιωαχίμ Πάιπερ αρχικά προσπάθησε να αμυνθεί με καραμπίνα, τελικά κάηκε ζωντανός μέσα στο κτίριο. Κατά τη μεταφορά της ορού του στο νεκροτομείο, το κεφάλι του Πάιπερ εξαφανίστηκε για να εμφανιστεί αργότερα ακροτηριασμένο. Οι δράστες δεν συνελήφθησαν ποτέ. Τέλος, θέλουμε να περάσουμε σε ένα ελάχιστα γνωστό γεγονός. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν τιμωρήθηκαν βάναυσα μόνο αμέτρητοι Ναζί, αλλά και άνθρωποι από άλλες χώρες που είχαν συνεργαστεί μαζί τους. Στη Γαλλία, η οργή στράφηκε κυρίως εναντίον Γαλλίδων που είχαν ερωτικές σχέσεις με τους Γερμανούς κατακτητές. Συνολικά περίπου 20.000 γυναίκες σύρθηκαν έξω από τα διαμερίσματά τους και ξυρίστηκαν δημόσια σε πλατείες. Όμως μόνο τότε άρχιζε το πραγματικό βασανιστήριο. Στη συνέχεια τις περιέχυναν με καυτή πίσα και έκαιγαν σβάστικες στα πρόσωπά τους με πυρωμένα σίδερα. Μετά από αυτό άρχιζε ένας δημόσιος εξευτελισμός που έμοιαζε σχεδόν με μεσαιωνικό τελετουργικό. Ύστερα από αυτά τα βασανιστήρια, οι γυναίκες αναγκάζονταν να περπατούν μέσα από πλήθη ανθρώπων που τις έφτυναν και τις χτυπούσαν και στιγματίζονταν για όλη τους τη ζωή. Σε μεμονωμένες περιπτώσεις, κάποιες από τις γυναίκες αρπάχτηκαν ακόμη και από ανθρώπους μέσα στο πλήθος και στραγγαλίστηκαν. Ορισμένες μαρτυρίες αναφέρουν, για παράδειγμα, ότι οι άνδρες έπιαναν τις γυναίκες από τον λαιμό και ύστερα τις κοιτούσαν καθώς πάλευαν να αναπνεύσουν. Πολλές από αυτές τις γυναίκες τελικά αυτοκτόνησαν μετά από όσα υπέστησαν. Γράψτε μας στα σχόλια τι πιστεύετε για αυτές τις περιπτώσεις. Κάντε like αν βρήκατε το βίντεο ενδιαφέρον και εγγραφή στο κανάλι. Γεια σας και τα λέμε την επόμενη φορά εδώ στο Αξίζει να γνωρίζετε.